Απλά κλείσαμε τη συναυλία στο Λυκαβητό και ήξερα ότι θα ήταν έτσι, νομίζω, μια ωραία συναυλία. Απλά όσο ψημώναν οι μέρες, άρχισα να καταλαβαίνω τι συμβαίνει ξαφνικά, ότι πέρασαν 11 χρόνια. Τι γίνεται, παιδιά. Αλλά μέσα σε αυτά τα 11 χρόνια, ήθελα να σας πω ότι και πιο πριν, δηλαδή πριν έρθω εδώ πέρα, είχα μια ωραία ζωή με την οικογένειά μου κάτω στην Κρήτη, στο χωριό μου. Λακώνια, Άγιο Νικόλαο, Δάκτυο, Βέλγια, Συγγεία, Ρέζι, Μεχανιά, τα πλάγια μας, τα πανηγύρια μας. Όμορφη ζωή. Απλά τώρα, αυτά τα επόμενα 11 χρόνια, ήθελα να πω ότι η συντροφιά σας μου την έχει κάνει ακόμα μορφότερη και σας ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Να σας έχετε Θεός καλά. Κόσμε Χριστέ, κόσμε Χριστέ, κοσμάριζε. Κόσμε μαλά, ματένιε. Κόσμε και ποιος, κόσμε και ποιος σε χάρηκε και ποιος θα σε κερδίσει ψεύτικος με. Μα εγώ με πού, σε γλέντισα και εγώ θα σε κερδίσω ψεύτικος με. Παίζω περπάτους στα βουνά, στους κάμπους